Ρουντόλφ, εσύ σοφός, έχεις μέσα σου το φως. Είδες, στο είπα ότι είναι ωραίο. Σιγά μωρέ. Ένα ευχαριστώ είναι αρκετό. Πολύ μ' αρέσεις. Τίποτα στον κόσμο δεν με σταματά. Εγώ σ' ακολουθώ. Πολύ μ' αρέσει. Τίποτα στον κόσμο δεν θα μπει εμπόδιο σε εμάς τους δυο. Κι αν είναι αυτή η φωνή που μου μιλάει, μήπως είναι όνειρο, αφού ξανά το φάντασμα πίσω περασταρώ, πως είναι εδώ. Μόνο 3, Άση. Θα έλεγα πως άργησες γλύκα. Απλά ένα αθώο παιχνιδάκι πόκερ μεταξύ εφήβων. Τίποτα το σπουδαίο. Ένα φιλικό παιχνίδι γλύκα. Άση, δεν μπορώ, σου λέω. Δέκωση. Τρέμω. Ολόκληρη. Προσπαθώ να βρω την αμπάπου, άμα δεν υπάρχει πουθενά σε κανένα χάρτη. Μπορείς να μου δείξεις? Δεν τη βρίσκεις στο χάρτη? Με τους χάρτες βλέπω τον κόσμο. Τι έγινε τώρα? Στον άνεμο να σου οδηγήσει μακριά εμπρός. Θα βρεθείς πέρα απ' τον οριζόντα. Δεν έχει πάει κανείς σ' αυτή την περιπέτεια. Απορροφούν τοξίνες από τη γη, παράγουν καθαρούς κρυστάλλους, πεθαίνουν και γίνονται άμμος. Κάπως έτσι δημιουργήθηκαν αυτές οι υπόγειες σπηλιές. Και τα έντομα προστατεύουν αυτό το δάσος. Εσύ! Τύλιξες γύρω μου το φουλάρι σου! Σε ευχαριστώ! Καλή βολή, Άναξ. Ενώνοντας ουρανό και γη, γίνεται ένα με όλο το σύμπαν. Μεγαλώνει, μετατρέπεται σε συμπυκνωτή ενέργειας. Μόνο και μόνο για να εκπληρώσει την ευχή ενός ανθρώπου. Αυτό ήταν τραυματική εμπειρία. Τι στο καλό είναι αυτά τα πράγματα. Η φαντασία επιβιώνει μόνο στα πλαίσια μιας θεμελιώδους πραγματικότητας. Η πραγματικότητα κρύβεται πίσω από την ψευδαίσθηση. Αυτό είναι αιωνιότητα. Βυθίσου στη λύθη! Έχει ακούσει τις τελευταίες κραυγές της οικογένειάς μου ξανά και ξανά. Αν κλείσω τα μάτια μου, τις ακούω κι εγώ και σπαράζει η καρδιά μου. Ο εκλεκτός, ο μοναδικός φορέας του πνεύματος του Φαραώ, ο Γιούκι Μούντο. Πανέμορφο! Πες μου ξανά πώς λέγονται αυτά. Δεύτερος! Σταμάτα. Όχι, εγώ θα τους πω. Μάλλον. Μάτοκα! Κλείδωσα κάποιον κατά λάθος μες στο φούρνο, γαμπά! Ώστε θα φύγεις. Σε παρακαλώ μείνε. Μπορώ να σε βοηθήσω. Το καλό με τα γυρατιά είναι ότι δεν έχεις και πολλά να χάσεις. Εδώ είναι. Είναι τριγύρω μας. Ας πηγαίνουμε. Θα το χρειαστείς αυτό, σωστά? Είναι η Μαλένια, η λεπίδα του Μίκελα. Τσακ, ξέρω πώς νιώθεις. Οχρό λευκό φεγγάρι του πάγου. Εγώ η πιστή σου αγγελιοφόρος και τέκνο της υπερβόρειας. Σε οικετεύω να στρέψεις το βλέμμα σου από τον ουρανό των θεών. Ήθε τα απαλά σου δάκρυα να διαπεράσουν την παγωμένη νύχτα
και να χαρίσουν σε μας, τους ξεχασμένους και κατηλημμένους, το φως της καθοδήγησής σου. Έχεις μια περίεργη μυρωδιά. Όχι ανθρώπινη, αλλά ούτε δαίμονα. Εσύ το έκανες αυτό?